ωραία ακόμα, το κόκκινο κραγιόν. Το κόκκινο κραγιόν που είναι σύμβολο. Το κόκκινο κραγιόν που έχει γράψει τη δική του ιστορία. Και τη γράφει ακόμα, δεν θα σταματήσει ποτέ. Είναι ένα από τα γυναικεία φετίχ, νομίζω, το κόκκινο κραγιόν. Αχ, ναι, και να μας πεις λοιπόν πώς πρέπει να το φοράμε, τι ώρες, δεν ξέρω, είναι. Ήθιστε να το φοράμε και πρωί. Ένα κατακόκκινο κραγιόν, μπορούμε. Ναι. Προφανώς για μένα ναι, γιατί το φοράω και αυτή τη στιγμή, παιδιά. Πες μας τα μυστικά του κόκκινου κραγιόν, λοιπόν, ξεκινώντας από το πώς μπορούμε να το φοράμε στη διάρκεια της ημέρας. Και ποιες ίσως αποχρώσεις ταιριάζουν και σε διαφορετικά τύποι επιδερμίδας. Ωραία. Λοιπόν, το κόκκινο κραγιόν προφανώς μπορεί να φορεθεί καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Βέβαια, επειδή δεν είναι όλες οι γυναίκες το ίδιο τολμηρές, καλό είναι να κρατάμε κάποιους κανόνες. Για μένα, όσο προχωράνε οι ώρες της ημέρας, τόσο σκουραίνει το κραγιόν και τόσο γίνεται πιο έντονο, πιο ματ, πιο φωτεινό. Έχουμε μια παλέτα του κόκκινου, την οποία όσο περνάει η ώρα την απλώνουμε. Πιο ματ, πιο glossy, με ένα lip gloss εδώ πάνω για να φωτίσει. Και τα δύο πιο ματ, επειδή τα ματ κραγιόν είναι πολύ συμπυκνωμένα και έχουν πολύ έντονο χρώμα. Οπότε, αν βάλουμε ένα φλογερό κόκκινο ματ, το πρωί θα φαίνεται σχεδόν φωσφορίζει πάνω μας. Καλό είναι να διαλέγουμε τα πρωινά σατινέ υφές. Το βλέπουμε, πούμε, για παράδειγμα, σατινέ είναι αυτό εδώ, το οποίο θα το έδειχνα πάνω στα χέρια μου, αλλά δεν φοβάμαι. Το χέρι της παρουσιάστρια είναι πάντα μια καλή παλέτα. Είναι σατινέ, γιατί βλέπεις ότι όσο έντονο και αν φαίνεται, δεν βγαίνει τόσο έντονο πάνω στα χέρια. Η αλήθεια είναι ότι εδώ το είδα, τρόμαξα λίγο. Και λέω το πρωί μας προτείνει αυτό. Αυτό εδώ μπορούμε να το μια γλυκιά γυαλάδα που θυμίζει σαν να έχεις βάλει την ενυδατική κρέμα για τα χείλια με χρώμα. Ακριβώς. Είναι σατινέ, μπορεί να φορεθεί και τα μποναριστά, είτε με το δάχτυλο, είτε με κάποιο σφουγγαράκι, με οτιδήποτε. Να σου πω κάτι, συγγνώμη. Αν έχεις σαρκώδη χείλη, αν έχεις λεπτά χείλη, διαφοροποιείσαι λίγο, γιατί και στα πολύ λεπτά είναι δύσκολο και στα πολύ έντονα χείλη. Ξέρω, μπορεί να γίνει ένα αποτέλεσμα πολύ θεατράλε για πρωί. Ένας κανόνας θέλει τα πολύ λεπτά χείλη να μην φοράνε σκούρες αποχρώσεις. Ωστόσο, αν το περίγραμμα είναι πολύ σωστό και διορθωθεί λίγο το σχήμα, ελάχιστα να βγει προς τα έξω, χωρίς να είναι κάτι πολύ extreme, ας πούμε. Πιστεύω ότι ανάλογα τα χρώματα της επιδερμίδας, είτε έχεις μικρά χείλη είτε δεν έχεις, το σκούρο είναι μια καλή επιλογή. Πες τη μαγική λέξη περίγραμμα. Περίγραμμα. Επιβάλλεται στο κόκκινο κραγιόν. Για μένα να επιβάλλεται. Τις ατέλειες του να φύγει προς τα έξω. Για γιατί άμα φύγει προς τα έξω, μετά άντε μαζεψέ το. Αν είναι ματ το χρώμα. Ή μην αρχίζετε τα φιλιά. Ξαφνικά βάζεις το κόκκινο κραγιόν και να το δούμε. Σε έχω κάνει δειγματολόγιο χρωμάτων σήμερα, Ρένια. Είναι πρόθυμο το δειγματολόγιο. Αυτό είναι ένα κόκκινο που θα μπορούσε να ταιριάξει με διάφορες αποχρώσεις. Το κλασικό κόκκινο μολύβι. Καλό είναι στα μολύβια να διαλέγουμε να είναι αρκετά ενυδατικά, ώστε να μην ξεγαίνουν τα χείλη, να μην μας τραβάνε όταν βάζουμε το κραγιόν. Μα δεν είναι ενυδατικό αυτό, μετά πας να κάνεις τη γραμμή και σκάβεις. Ακριβώς. Και σε έντονα χρώματα, καλό είναι τα χείλη μας να είναι σε τέλεια κατάσταση, να μην είναι αφυδατωμένα, γιατί φαίνεται. Ωραία. Είδαμε λοιπόν το πρωινό σατινέ. Ναι. Μεσημεριάζει, απογευματιάζει, πάμε προς βράδυ σιγά σιγά ή έχουμε μια ενδιάμεση κατάσταση? Λοιπόν, υπάρχει και μια ενδιάμεση κατάσταση, η οποία είναι μια γήινη απόχρωση κόκκινη σε ματ. Όχι πάρα πολύ ματ. Ας πούμε, ποιο να σας δείξω. Αυτό εδώ είναι μια καλή επιλογή για μεσημέρι, απόγευμα. Εντάξει. Ωραίο. Κοραλίζει λίγο αυτό το κραγιόν. Χαρούμενο. Είναι χαρούμενο. Είναι χαρούμενο και νομίζω και για την άνοιξη είναι ότι πρέπει. Είναι η ώρα που θα πας για καφέ. χρώμα για την άνοιξη. Και θα αρχίσεις πλέον να χαίρεσαι τις. Είναι η ώρα της εκπομπής μας, τέλος πάντων, και γι' αυτό είναι χαρούμενο. Μπορείς να βάλεις μόνο αυτό με λίγη μάσκαρα και να είσαι OK. Δεν χρειάζονται υπερβολές όταν φοράς κόκκινο κραγιόν. Πολύ ωραία. Και όσο βραδιάζει, μπορούμε να το συνοδεύσουμε και με ένα eyeliner. Για να δούμε τώρα και το βραδινό, το κόκκινο που είναι το πιο. Το βραδινό, δύσκολο, το κόκκινο, το πιο έντονο κόκκινο που βρήκα στη συλλογή μου είναι αυτό εδώ. Είναι το κόκκινο της φωτιάς, θα λέγαμε. Λοιπόν, είναι καθαρό κόκκινο. Δεν είναι ούτε κοραλί, ούτε πορτοκαλί, ούτε φούξια. Δεν έχει υποτόνωση, είναι το καθαρό κόκκινο. Παρακαλώ. Και είναι μάτ επίσης. Το βλέπεις εδώ πέρα. Είναι το πιο έντονο κόκκινο. Εδώ λοιπόν, το βλέπετε. Φυσικά τώρα μια γυναίκα που δεν φοράει κόκκινο κραγιόν θα βλέπει αυτές τις διαφορές λίγο γελίες. Αλλά αν κάποια φοράει κόκκινο κραγιόν, βλέπει τη διαφορά του ενός με του άλλου. Κοίτα, το ένα μπορντίζει λίγο. Αυτό είναι καθαρό κόκκινο. Αυτό έχει μια απόχρωση που πάει προς το πορτοκαλί. Λίγο. Εγώ θέλω, κορίτσια, να δω όμως τα παραδείγματα πάνω σε γυναίκες σύμβολα για να τα κατανοήσω αυτά τα πράγματα. Φυσικά. Άλλο πράγμα είναι το φορεμένο. Τι έχουμε να δούμε, πρώτη γυναίκα. Λοιπόν, πρώτη γυναίκα που θα δούμε είναι. Ποια είναι η πιο κλασική? Ποια είναι, ερώτημα. Εμένα στο μυαλό μου έρχεται και η Marilyn Monroe, χωρίς να τη σκεφτόμουν. Trademark το κόκκινο κραγιόν της. Ξεκινάμε πιο παλιά λοιπόν, πάμε στη δεκαετία του 40. Δεκαετία 40, που υπήρχαν τα σκούρα κόκκινα χείλη,
Μια καλή επιλογή είναι το πρώτο κραγιόν που σου έδειξα, που είναι πιο σατινέ. Είναι σαν αυτά που θα φορούσε η Μάρλεν. Λοιπόν, η Μάρλεν βλέπουμε ότι είναι μια γυναίκα με λεπτά χείλη και όμως φοράει κόκκινο κραγιόν. Δεν δείχνει καθόλου παράτερο, επειδή ταιριάζει με τα χρώματα της επιδερμίδας της και φυσικά επειδή έχει άψογο περίγραμμα χειλιών. Βεβαίως. Να πούμε εντωμεταξύ, όσο περνάμε στην επόμενη κυρία, ποιες αποχρώσεις ταιριάζουν σε ποια δέρματα. Αν έχεις ανοιχτό δέρμα διάφανο σαν και το δικό σου, θες το καθαρό κόκκινο. Λοιπόν, αν είσαι μελαχρινή, ας πούμε. Ναι. Κοιτάμε τους υποτόνους. Οι υποτόνοι τι είναι? Όταν βάζουμε το κραγιόν, ας πούμε, στο χέρι της γυναίκας που το έχω βάλει, όταν σβήνει, κοιτάζουμε να δούμε σε ποια απόχρωση παραπέμπει το χρώμα. Δηλαδή αυτό, ας πούμε, έχει πορτοκαλί υποτόνους. Πορτοκαλίζει λίγο, δεν είναι το ψυχρό κόκκινο. Ψυχρό κόκκινο είναι αυτό. Έχει περισσότερο μπλε μέσα. Αυτό το βλέπουμε λίγο εμπειρικά. Μπορούμε να ρωτήσουμε βέβαια και κάποια μακιγιέζ, αν πάμε σε κάποιο κατάστημα και θέλουμε να επιλέξουμε. Όσο πιο ανοιχτόχρωμη ροζ είναι η επιδερμίδα μας, τόσο πιο ψυχρή πρέπει να είναι η τόνη του κραγιόν. Όσο πιο σταρένια, τόσο να πορτοκαλίζει και ο τόνος. Αχ, βλέπω τη Μάρλεν και εντυπωσιάζομαι με το πόσο ωραίο είναι το κόκκινο στο πρόσωπό της, το οποίο είναι τελείως αυστηρό. Και βλέπουμε ακριβώς ότι το κόκκινο δεν συνάδει με μια φαν φατάλ, ας πούμε. Μπορεί να το φοράει και μια γυναίκα λίγο πιο. Έλα τώρα, πιο αυστηρή. Έλα, Μέρλιν, και πάρε μας τα μυαλά. Φυσικά η Μέριλιν ήταν το σήμα κατά τεθέν της στο κόκκινο κραγιόν και η Μέριλιν, να πούμε ότι συνήθως δεν φορούσε ένα κόκκινο κραγιόν. Συνδύαζε 4 με 5 αποχρώσεις και πάντα έβαζε από πάνω βαζελίνη για να λάμπει. Γιατί έχει αυτό το juicy. Ναι. Και βαζελίνη, παιδιά, έβαζε και στο πρόσωπό της γενικότερα. Και παρατηρούμε βεβαίως ότι έντονα τα χείλια, πολύ λιγότερο μακιγιάζ στα μάτια. Ακριβώς. Η Μέριλιν αυτό μας διδάσκει. Λοιπόν, αυτή είναι μια σύγχρονη ντίβα και φαν φατάλ. Η Τίτα Φοντής και την αγαπάς γιατί την είδαμε και την προηγούμενη φορά. Την αγαπώ πολύ, ναι. Είναι το σύγχρονο vintage icon. Δεν γίνεται να μην παραδειγματιστείς αν έχεις ένα συγκεκριμένο στυλ. Η Τίτα προτιμά τις ματ φλογερές αποχρώσεις, όπως και η Gwen Stefani που βλέπουμε εδώ. Και οι δύο προτιμούν πολύ ματ αποχρώσεις, πολύ έντονα χρώματα και τα φορούν φυσικά από το πρωί έως το βράδυ. Η Gwen είναι και τραγουδίστρια, οπότε το επίκεντρο είναι τα χείλη της. Λογικό να φοράει κόκκινο κραγιόν. Είναι η σύγχρονη Marilyn. Έχω την εντύπωση ότι η Gwen παίζει πάρα πολύ γενικώς με τα χρώματα. Τα χείλια της πάντα είναι τόσο έντονα. Που αυτό από μόνο του και να μην τη γνωρίζεις ακριβώς, καταλαβαίνεις ότι είναι η No Doubt. Ακριβώς, είναι σήμα κατά τεθέν. Αυτό ακριβώς. Και η Scarlett Johansson. Τι όμορφη που είναι αυτή. Επίσης σύγχρονη γυναίκα, νεαρή γυναίκα, ηθοποιός του Hollywood πασίγνωστη και έχει και ένα πολύ συγκεκριμένο ρετρό στυλ. Μαντόνα. Και η Μαντόνα. Η Μαντόνα νομίζω είναι από τις πρώτες πολύ διάσημες γυναίκες που επέλεγαν κόκκινο κραγιόν. Και η Ατζελίνα Τζολί. Αυτή έχει υπέροχα μεγάλα χείλη έτσι κι αλλιώς. Της αντέχει να σηκώσει το κόκκινο κραγιόν. Δεν δείχνει άσχημα ακριβώς επειδή δεν τονίζει πάρα πολύ κάποιο άλλο σημείο του προσώπου της. Ναι, αυτό να το προσέξουμε, όχι πολύ έντονα μάτια και έντονα χείλη, γιατί δεν είμαστε. Ενδυματολογικά να πούμε πώς υποστηρίζεται το κόκκινο κραγιόν, γιατί καμιά φορά πολλές γυναίκες ξεκινάνε από το ότι θα βάλω σήμερα κόκκινο κραγιόν και τι βάζουμε από κάτω. Ανάποδα. Λοιπόν, σίγουρα θέλει κάποιο dress code συγκεκριμένο το κόκκινο κραγιόν. Μια πολύ καλή επιλογή είναι το Total Black ή πολύ γκρι αποχρώσεις, όπως εγώ σήμερα που φοράω ένα γκρι φόρεμα, δείχνει το κόκκινο κραγιόν. Καλή ώρα που βλέπουμε και το μοντέλο στη φωτογραφία που είναι μόνο μαύρα τα ρούχα της. Λοιπόν, ναι. Είναι ωραία αυτή η αντίστοιξη. Είναι ωραία, μας αρέσει. Πολύ. Γιατί απλά σπάει τη μονοτονία του μαύρου το κόκκινο και είναι υπέροχο συνδυασμό μαύρο-κόκκινο. Είναι, ας πούμε, σε ένα total black σύνολο, το κόκκινο κραγιόν είναι σαν δήλωση μέσω του μακιγιάζ. Ότι έχω κόκκινα χείλη, είναι το πιο έντονο σημείο πάνω μου. Αυτό μπορεί να υποστηριχτεί και με ένα ανδρόγυνο στυλ. Οπότε είσαι από κάτω ντυμένη με το πιο αυστηρό αντρικό. Και έρχεσαι με το κόκκινο κραγιόν να υπερτονίσει τη θηλυκότητά σου. Πάρα πολύ ωραία πάει με ανδρόγυνο στυλ, όπως και το είδαμε στη Μάρλεν νωρίτερα. Η πρώτη διδάξασα η Μάρλεν. Ακριβώς. Είδατε πώς το vintage επανέρχεται στην πραγματικότητα τη σημερινή. Εξισορροπεί ένα ανδρόγυνο το κόκκινο κραγιόν, γιατί είναι η δόση της θηλυκότητας που χρειάζεται για να το εξισορροπήσει. Και ενδεχομένως και με ένα nude χρώμα, κάπως σαν και τη Αθηνά σήμερα που είναι σε γήινες αποχρώσεις, ένα κόκκινο κραγιόν. Σίγουρα θα της πήγαινε σε πολύ nude. Βέβαια η Αθηνά σήμερα έχει επιλέξει άσπρο που είναι ένα φωτεινό χρώμα. Θα φωτιζόταν ακόμα περισσότερο βέβαια με κόκκινο. Αυτό είναι η δική μου αντίληψη. Καλά, θα βάλω κόκκινο κραγιόν στο ερωταστικό. Αλλά στις πολύ nude rose της άμμου αποχρώσεις που είναι πολύ ουδέτερες και μοιάζουν στο χρώμα της επιδερμίδας, χρειάζεται ένα κόκκινο κραγιόν και συνήθως ένα λίγο πιο σκούρο κόκκινο για να κάνει όμορφη αντίθεση. Λοιπόν, πάμε στο ρούζ τώρα, γιατί είπαμε λίγο το μάτι. Ρούζ, τι κάνουμε με το κόκκινο κραγιόν, συνδυασμό. Λοιπόν, με το κόκκινο κραγιόν καλό είναι να ταιριάζει το ρούζ. Δηλαδή, αν έχουμε επιλέξει ένα ψυχρό κόκκινο κραγιόν με μπλε υποτόνους όπως αυτό που είναι το κλασικό κόκκινο, μπορούμε να επιλέξουμε είτε κάποια γήινη απόχρωση
όπως είναι αυτή εδώ πέρα. Ναι, είναι πιο σκούρα. Είναι το κλασικό, είναι το χρώμα που θα δώσει απλά βάθος στην επιδερμίδα μας. Σαν πιο μήλο είναι λίγο αυτό. Σαν πιο μήλο. Βέβαια, κοιτάζουμε πάντα το ρούζ, ορίστε. Εδώ. Να είναι πάρα πολύ απαλό, έτσι. Το ρούζ είναι το δίκοπο μαχαίρι του μακιγιάζ. Και να μην έχει μέσα γυαλάδα. Να μην έχει μέσα γυαλάδα. Αν είναι βραδινό το μακιγιάζ, βέβαια μπορεί να έχει μέσα το γυαλάδα. Το έχω δει, όλες λάμπουνε όμως. Αυτό πάντως είναι λίγο. Αυτό είναι ματ. Αυτό είναι τελείως ματ. Είναι ιδανικό για όλη μέρα αυτό το ρούζ. Καλά, το ρούζ μπορεί να σε σώσει, να βάλεις λίγο ρούζ στα μάγουλα, λίγο ρούζ στα καπάκια των βλεφάρων και να είσαι βαμμένο. Υγεία καταρχήν. Όπως είσαι κλωμή, τέτοιο βάζεις λίγο ρούζ, δύναμη της υγείας. Να δούμε και άλλες αποχρώσεις. Ναι, φυσικά. Λοιπόν, μία άλλη απόχρωση, πολύ ωραία ροδακινή απόχρωση είναι αυτή εδώ, που ταιριάζει υπέροχα στις ταρένιες επιδερμίδες. Γενικότερα κοιτάζουμε το ρούζ να ταιριάζει με το τόνο της επιδερμίδας μας. Όσο πιο ψυχρός ο τόνος, όσο πιο λευκή η επιδερμίδα, τόσο πιο ροζ και ψυχρές και οι αποχρώσεις του ρούζ. Αυτή είναι μια αρκετά ζεστή απόχρωση ρούζ, οπότε πάει λίγο σε πιο μαυρισμένα δέρματα. Και ανοιξιάτικη πολύ. Και ανοιξιάτικη. Να σου πω, πώς το τοποθετούμε, κάνουμε αυτό. Λοιπόν, κάθε μακιγιέζ έχει τη δική της τεχνική και πραγματικά είναι δίκοπο μαχαίρι η τοποθέτηση του ρούζ. Εγώ βέβαια τις συμβουλές που δίνω τις δίνω όχι ως... έχουμε και μια κάρτα. Ναι, όχι ως επαγγελματίας, αλλά ως γυναίκα με αρκετή πείρα πάνω στο μακιγιάζ. Σε συνέδρια έχω παρακολουθήσει τρόπους τοποθέτησης, οπότε νομίζω είναι καλό να μοιραστούμε μαζί κάποιες από αυτές τις μεθόδους. Βλέπουμε διάφορα σχήματα προσώπου και το πού ακριβώς πρέπει να τοποθετείτε το ρούζ. Ας πούμε ότι όσο πιο στρογγυλό το πρόσωπο, τόσο πιο στο κέντρο μπαίνει το ρούζ, τόσο πιο αρκετά φαίνεται. Όσο πιο μακρόστενο το πρόσωπο, τόσο πιο λεπτή η γραμμή του ρούζ που θα γίνει και πιο προς τα έξω θα τοποθετηθεί. Και φυσικά υπάρχουν και διάφορες μορφές ρούζ. Γιατί το ρούζ το επιλέγουμε ανάλογα με τον και τις ανάγκες μας. Με τον τύπο της επιδερμίδας. Εδώ βλέπουμε και σε κρεμόδι υφή ρούζ. Αυτό σε τι επιδερμίδες ταιριάζει, σε λιπαρές ή σε ξηρές? Όσο πιο λιπαρή η επιδερμίδα, τόσο πιο σταθερό πρέπει να είναι το ρούζ για να εξισορροπείται ακριβώς σε σκόνη, σε πούδρα. Αν είναι η επιδερμίδα μας ξηρή ή μεικτή, μπορούμε να επιλέξουμε τζελ, κρεμόδες ρούζ. Ακριβώς. Ή μπορούμε να κάνουμε και το άλλο. Αν έχουμε λιπαρή επιδερμίδα και θέλουμε για κάποιο λόγο να φορέσουμε κρεμόδες ρούζ, μπορούμε να το σετάρουμε από πάνω με μία πούδρα. Ή με ένα ματ, με ένα compact ρούζ σε μορφή πούδρας. Ο στόχος για το ρούζ είναι να τονίσουμε τα μήλα ή να δημιουργήσουμε την αίσθηση των μήλων εκεί που δεν υπάρχουν. Ναι, και γωνίες, να δημιουργήσουμε και γωνίες στο πρόσωπο. Ακριβώς. Οπότε υπάρχει κάποιο τρίκ που πρέπει να ξέρουμε που να είναι κοινό, να εφαρμόζεται κοινά σε όλες? Λοιπόν, αρχικά για να διαλέξουμε το χρώμα πρέπει να τσιμπήσουμε τα μαγουλά μας για να δούμε ποιο είναι το χρώμα που παίρνει φυσικά η επιδερμίδα μας όταν κοκκινίζει. Και όταν τρέχουμε και να ψοκοκκινίζουμε. Αυτό το ροζ πρέπει να επιλέγουμε σε ρούζ και όχι κάτι παράτερο. Επίσης πρέπει να κοιτάξουμε πάρα πολύ τον τρόπο τοποθέτησης. Γιατί το εργαλείο με το οποίο θα βάλουμε το ρούζ είναι το κλειδί στην όλη υπόθεση. Εδώ βλέπω τα πινέλα σου, τα οποία είναι σχετικά λεπτά. Ναι, λοιπόν. Ενώ έχω συνηθίσει να είναι πολύ φουντωτό το. Δηλαδή στο δικό μου δηλαδή. Φυσικά κάποιος επαγγελματίας πιθανόν να μπορεί να κάνει άψογη δουλειά και με ένα διαφορετικό πινέλο. Αλλά μια γυναίκα πρέπει να διαλέγει πινέλα τα οποία να ταιριάζουν στο σχήμα του προσώπου της. Εγώ που έχω λεπτό και μακρόστενο διαλέγω αυτό το οποίο ας πούμε μπαίνει έτσι, δεν απλώνεται τριγύρω, οπότε δεν πασαλίβομαι. Μπορούμε φυσικά το ρούζ να το βάλουμε είτε με το κλασικό στρογγυλό πινελάκι. Αυτό είναι σε μικρή έκδοση. Υπάρχουν ταξιδιού. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, αυτό είναι αρκετά καλό. Αυτό θα έκανε, ας πούμε, για στρογγυλά πρόσωπα που μπαίνει το ρούζ ακριβώς στα μήλα. Οπότε το βλέπουμε εδώ πέρα. Είναι ό,τι πρέπει το μέγεθός του για να μην ξεφεύγουμε, αν δεν είμαστε καλές σε αυτό. Επίσης, όταν έχουμε βάλει το make-up και έχουμε δημιουργήσει έτσι μια βάση, βάζουμε και λίγο πηγούνι, λίγο εδώ, λίγο στη μύτη, για να μην είμαστε κάτασπροι, ας πούμε, και φαίνεται μόνο το ρούζ. Ακριβώς. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και με ένα άλλο πινέλο, λίγο πιο πινέλο πούδρας. Το κλασικό. Αυτό δεν είναι πούδρα, αυτό είναι το λεγόμενο κοφτό πινέλο. Αυτό κάνει και για τα κοψίματα. Εγώ το χρησιμοποιώ και για το ρούζ και νομίζω πολλές γυναίκες. Αυτό το θέμα των κοψιμάτων και ειδικά η τάση με το contouring που δημιουργήθηκε τα τελευταία χρόνια, που τα βλέπεις στα βιντεάκια και δεν ξέρω πόση ώρα παίρνει για να κάνεις contouring, τα βλέπω σε γρήγορα. Ένα δεκάλεπτο, παιδιά, σίγουρα. Αλλά θέλει και να είσαι master, γιατί κινδυνεύεις να βγεις σαν glow αν δεν το ξέρεις το θέμα αυτό. Ναι, και ισχύει μια υπερβολή στο contouring. Πάντως το μακιγιάζ κάνει θαύματα και πραγματικά μεταμορφώνει. Σίγουρα. Όσο πιο μαέστρος και μια γυναίκα ξέρει το πρόσωπό της και τις ανάγκες της, πραγματικά η μέρα με τη νύχτα, έτσι. Ναι. Σίγουρα κάνει θαύματα. Ξαγελάμε τους άντρες με αυτόν τον τρόπο. Λίγο κόκκινο χρώμα για να σε ρε παιδί μου
Γυναίκα πληθωρική, δυναμική. Δίνει ένα δυναμισμό το κόκκινο. Βέβαια. Δεν είναι τυχαίο που είναι το must. Πώς θα γίνει. Είναι σύμβολο. Το κόκκινο κραγιόν είναι συμβολικό. Μαριάννα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για την ευκαιρία. Μ' αρέσει που δεν έχουμε συμπέστα στα κόκκινα κραγιόν μας, γιατί όσο να πεις, τώρα είναι ώρα να λες, έχουμε την ίδια απόχρωση. Ναι, όχι βέβαια. Εντάξει, έχουμε ποικιλία σήμερα. Έχουμε ποικιλία, να και ένα γλώσσι που δεν το έχουμε